Έφτασε λοιπόν η συσκευή που η μισή λατρεύεται και η άλλη μισή λατρεύεται να μισείτε. Πραγματικά αξιοθαύμαστο αυτό το γεγονός. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε Unboxholics και αυτό είναι το iPhone 7 Plus. Διάλεξα να σας δείξω το μεγάλο iPhone, μιας και αυτό είναι που ενσωματώνει τη μεγάλη αναβάθμιση αυτή της κάμερας. Περισσότερα για αυτήν όμως σε λίγο. Στο unboxing έχουμε για ακόμη μια φορά υποδειγματικό πακετάρισμα από την Apple. Μέσα στο κουτί υπάρχει ο φορτιστής με το καλώδιο φόρτισης, τα δημοφιλή ακουστικά της εταιρείας, αυτή τη φορά με Lightning απόλυξη και όχι με audio jack, καθώς και έναν αντάπτορα που μετατρέπει το audio jack σε Lightning. Μάλλον δεν θα το μάθετε πρώτοι από εμένα πως αυτά συμβαίνουν διότι η Apple αποφάσισε να αφαιρέσει την audio jack θύρα από τα iPhone. Εμένα, για να είμαι απόλυτα ειλικρινής, αυτό δεν με ενοχλεί. Θα έχω πάντα συνδεδεμένο τον αντάπτορα στα ακουστικά μου και θα είμαι μια χαρά. Το πολύ κακό στην υπόθεση είναι ότι πλέον δεν μπορώ να ακούω από τα ενσύρματα ακουστικά μου όσο η συσκευή φορτίζει. Προφανώς και μπορώ να το κάνω αν έχω στην κατοχή μου ασύρματα ακουστικά που λειτουργούν μέσω Bluetooth, αλλά και πάλι το θεωρώ μεγάλο λάθος. Κάτι όμως μου λέει ότι την κίνησή της θα την ακολουθήσουν και άλλοι κατασκευαστές. Το iPhone 7 σχεδιαστικά δεν γνωρίζει αλλαγές. Η εταιρεία πρακτικά δίνει μια ολόιδια συσκευή με το iPhone 6 και iPhone 6s, με τη μόνη ειδοποιώ διαφορά το καμουφλάρισμα των ανόητων γραμμών της κεραίας που ασχήμεναν αισθητά το τηλέφωνο. Έχω την εντύπωση πως όλοι περιμέναμε μετά από 2 χρόνια και με τη μετάβαση σε νέα γενιά να δούμε αλλαγές στο σχεδιασμό. Το παράπονο μου όμως βασίζεται στην ανανέωση του πράγματος, γιατί αν το δεις μεμονωμένα πρόκειται για απίθανη συσκευή με φανταστική ποιότητα κατασκευής, φοβερά στιβαρή και πανέμορφη στο μάτι. Ειδικά η μαύρη matte έκδοση που έχω στα χέρια μου, παρότι γλιστράει επικίνδυνα, είναι ασύλληπτα όμορφη. Στα του ήχου, τόσο το κεντρικό ηχείο όσο και το ακουστικό είναι εξαιρετικά, ό,τι είδαμε δηλαδή και στον προκάτοχό του. Ως το πρώτο iPhone που αντέχει κάτω από το νερό για μισή ώρα, αφού κουβαλάει IP67 πιστοποίηση, περίμενα να γίνουν παραχωρήσεις στην ποιότητα του ήχου, αλλά διαψεύστηκα. Μία ακόμη σημαντική αλλαγή αφορά στο home button. Αντί για φυσικό πλήκτρο, πλέον έχουμε ένα γυάλινο touchpad. Αυτή η επιφάνεια δεν πιέζεται, ωστόσο για να δίνει το απαραίτητο feedback, όταν το δάχτυλο την αγγίζει, ενεργοποιείται ένα μικρό χτυπηματάκι στη δόνηση, οπότε θα έλεγα πως προσομοιώνεται το κλικ. Και η αλήθεια είναι ότι το κάνει πολύ καλά. Μάλιστα, μέσω των ρυθμίσεων δίνεται η επιλογή για το πόσο αισθητή θα είναι η δόνηση. Η Apple λέει πως αυτό θα κάνει πιο γρήγορη και ευχάριστη τη χρήση της συσκευής. Δεν είμαι ακόμη σίγουρος αν παρατήρησα κάτι τέτοιο. Το βέβαιο είναι ότι η υλοποίηση της ιδέας είναι καλή. Στο iPhone 7 Plus έχουμε την ίδια Full HD Retina οθόνη των 5,5 ιντσών που γνωρίσαμε στον προκάτοχό του. Η εταιρεία ισχυρίζεται πως αυτή τη φορά έχει μεγαλώσει η γκάμα των χρωμάτων και πλέον βρίσκεται πιο κοντά στα κινηματογραφικά στάνταρ, με αποτέλεσμα τα χρώματα να είναι πιο αληθοφανή. Εγώ, βάζοντας το δίπλα στο iPhone 6s Plus, δεν είδα καμία σπουδαία διαφορά. Υπάρχουν μικρές λεπτομέρειες, αλλά παρά είναι μικρές για να γίνουν εύκολα αντιληπτές. Συνολικά, για να μην την αδικώ όμως, είναι μια εξαιρετική οθόνη και ίσως αυτή με τη σωστότερη ισορροπία στα χρώματα. Δεν λέω φοβερές οι Super AMOLED της Samsung, αλλά υπάρχουν περιπτώσεις που η παλέτα υπερβάλλει και χαλάει το ρεαλισμό. Μια βελτίωση που αντιλήφθηκα από την πρώτη κιόλας μέρα είναι η μπαταρία των 2.900 mAh. Η Apple κάνει λόγο για μία επιπλέον ώρα και μάλλον είναι αλήθεια. Το θετικό είναι ότι η εταιρεία πλέον έχει φτάσει τα iPhone να κρατούν μία ολόκληρη μέρα βαριάς χρήσης. Το αρνητικό είναι ότι εμένα, ως κάτοχος συσκευής με υποστήριξη γρήγορης φόρτισης, η έλλειψη αυτή μου φαίνεται σημαντική. Στα του λειτουργικού, το iPhone 7 Plus τρέχει με το φρέσκο iOS 10. Με τη νέα έκδοση του λειτουργικού, η εταιρεία δεν πήγε πολλά βήματα μπροστά, αλλά φρόντισε να κάνει μερικές αλλαγές και βελτιώσεις που χρειάζονταν. Βέβαια, όσοι έχουν παλαιότερα iPhone, αυτές τις αλλαγές θα τις δουν. Το νέο λειτουργικό αναδεικνύεται όμως στο iPhone 7 Plus μέσω του νέου hardware. Πλέον έχουμε το A10 chipset της Apple που αποτελείται από έναν τετραπύρινο επεξεργαστή χρονισμένο στα 2,23 GHz και από GPU 6 πυρήνων. Σε συνδυασμό με τα 3 GB στη RAM, νούμερο εξαιρετικά υψηλό για τις απαιτήσεις του iOS, η εμπειρία χρήσης είναι ασύλληπτη. Το multitasking είναι αστεία γρήγορο, ενώ η ταχύτητα με την οποία ανοιγοκλίνουν ή φορτώνουν οι εφαρμογές δεν τη συναντάς ούτε στις ναυαρχίδες του Android. Η έκδοση που έχω στα χέρια μου έχει 128 GB διαθέσιμα στον αποθηκευτικό χώρο και εφόσον δεν υποστηρίζεται SD κάρτα, θα πρέπει να αρκεστείτε σε 32, 128 και 256 GB εκδόσεις. Το μεγάλο selling point του Plus έναντι του απλού iPhone 7 είναι η διπλή κάμερα των 12 MP. Η μία έχει αισθητήρα 28 χιλιοστών και f-stop 1,8 και η άλλη αισθητήρα στα 56 χιλιοστά και f-stop 2,8, με αποτέλεσμα, εκτός από κορυφαία αποτελέσματα στο depth of field, να χαρίζεται ένα αστραπιαίο optical zoom 2x. Βέβαια, από εκεί και έπειτα μπορεί να γίνει ψηφιακό zoom έως και 10x. Η κάμερα καταγράφει φυσικά έως και 4K βίντεο, έχει optical image stabilization και κάνει πολύ καλύτερη διαχείριση στο HDR. Σε συνθήκες χαμηλού φωτισμού, αν και συνεχίζει να βρίσκεται πίσω σε σχέση με άλλες συσκευές, το iPhone 7 Plus τα πηγαίνει σίγουρα πολύ καλύτερα από το iPhone 6s Plus. Συνολικά, έχουμε μία από τις κορυφαίες κάμερες της αγοράς και σε αυτό δεν χωρά καμία αμφιβολία. Να μην ξεχάσω και τη μικρή βελτίωση της μπροστινής κάμερας από 5 στα 7 MP.
Το iPhone 7 Plus των 128GB που κρατάω στα χέρια μου κοστίζει λίγο κάτω από 1.100 ευρώ. Το ξέρω και το ξέρετε ότι όλες οι μεγάλες εταιρείες το έχουν παρακάνει με τις τιμές. Αυτό είναι δεδομένο. Αλλά νομίζω πως η Apple ξέφυγε. Ναι, είναι μια εξαιρετική συσκευή και ίσως ένα από τα καλύτερα τηλέφωνα της αγοράς. Ναι, η εμπειρία χρήσης, η άνεση, η ασφάλεια του λειτουργικού είναι και αυτά σε υψηλότατα επίπεδα. Ίσως υψηλότερα από κάθε συσκευή εκεί έξω. Αλλά 1.100 ευρώ. Αυτά από εμένα τα λέμε στο unboxholics.com.